Καλώς ήρθατε σε αυτόν τον καθοδηγούμενο διαλογισμό. Ένα μικρό διάλειμμα από το θόρυβο και την πίεση των γεγονότων που συμβαίνουν γύρω μας. Είναι η ώρα της εσωτερικής απόφασης. Είμαι η Βιολέτα και μαζί θα κάνουμε κάτι ξεχωριστό. Εδώ δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα το μαγικό, αλλά θα αφήσουμε τον εαυτό μας να ακούσει. Τι να ακούσει? Τη φωνή μέσα μας, την αληθινή, όχι την πρόχειρη, ούτε την κοινωνικά αποδεκτή. Τη φωνή που μιλά όταν ησυχάσουν οι άλλες. Καθίστε ή ξαπλώστε αναπαυτικά. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσετε. Απλώς επιτρέψτε στο σώμα σας να χαλαρώσει. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και αφήστε την να φύγει αργά. Σκεφτείτε το σαν ένα ήσυχο απόγευμα στο πιο ασφαλές σημείο. Εκεί που τίποτα δεν επήγει και όλα είναι μπροστά σας. Η ζωή μας διαμορφώνεται από αυτά που δεχόμαστε και από εκείνα που αρνιόμαστε να δούμε. Τώρα που οι ρυθμοί έχουν πέσει, ρωτήστε τον εαυτό σας, τι είναι αυτό που πραγματικά χρειάζομαι αυτή την περίοδο? Όχι αυτό που θέλω στα γρήγορα, αλλά αυτό που βαθιά γνωρίζω ότι θα με θρέψει. Οραματιστείτε ένα μέρος ήσυχο και οικείο. Μπορεί να είναι ένα δάσος, η κορυφή ενός βουνού, ένα μπαλκόνι ή μια παραλία. Εκεί υπάρχει ένα μεγάλο δέντρο, όχι διακοσμητικό, ένα δέντρο με ιστορία. Σκεφτείτε το σαν την ψυχή σας που αντέχει, που ήταν πάντα εκεί παρά τις αλλαγές, τις πτώσεις και τις εποχές. Κάτω από αυτό το δέντρο υπάρχει χώμα και στα χέρια σας ένας σπόρος. Αυτός ο σπόρος είναι μία υπόσχεση προς τον εαυτό σας. Όχι άλλη μία λίστα με στόχους, αλλά μία απόφαση. Ποια απόφαση θέλετε σήμερα να φυτέψετε? Τι είναι εκείνο που αν το ακολουθήσετε θα αλλάξει την κατεύθυνσή σας? Όχι αύριο, αλλά σταδιακά και σταθερά. Μείνετε για λίγη ώρα στη σιωπή. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα, ούτε να το πιστέψετε. Απλώς δώστε χώρο στο καινούριο να ριζώσει. Και όταν νιώσετε έτοιμοι, ανοίξτε τα μάτια σας. Όχι σαν να επιστρέφετε από αλλού, αλλά σαν να συνειδητοποιείτε λίγο περισσότερο ποιοι είστε.
περίοδος μας καλεί να δώσουμε βάση στην ουσία, να καλλιεργήσουμε αυτά που μετρούν, να εμπιστευτούμε πως ό,τι δεν μας φαίνεται αμέσως μπορεί να αλλάξει τα πάντα αν του δώσουμε χρόνο.